από τους Ιρανούς πολιτικούς πρόσφυγες. Καλησπέρα σας. Σας μιλάω εκ μέρους του πολιτικού καφενείου. Δεν είχαμε πρόθεση να παρέμβουμε και να μιλήσουμε. Βλέποντας όμως το δράμα των Ιρανών πολιτικών προσφύγων, οι οποίοι διώκονται από τη χώρα τους και εδώ αντιμετωπίζονται σαν σκουπίδια, παρεμβαίνουμε και καλούμε όλες τις προοδευτικές και δημοκρατικές δυνάμεις αυτού του τόπου να ενεργοποιηθούν άμεσα για να δοθεί πολιτικό άσυλο στους Ιρανούς πολιτικούς πρόσφυγες και καλούμε κάθε ευαισθητοποιημένο Έλληνα πολίτη να βοηθήσει άμεσα με όποιο τρόπο μπορεί τους ανθρώπους και κυρίως άμεσα να δοθεί ιατρική και φαρμακευτική βοήθεια που την έχουν τόσο πολύ ανάγκη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Το λόγο έχει ο Ιρανός πολιτικός πρόσφυγας Σένκο. Καλησπέρα σας. Σας χαιρετώ όλοι που βρίσκεστε εδώ. Εμείς οι Ιρανοί απέργοι πείνας συμπαραστεκόμαστε στον αγώνα σας ενάντια στις απολύσεις. Παλεύουμε για άσυλο και ράψαμε τα στόματά μας που μας ανάγκασε η κυβέρνηση μετά από 44 μέρες που ήμασταν εδώ και δεν μας ακούσανε. Θέλουμε την αλληλεγγύη σας. Στη έκτη μέρα απεργία πείνας βρίσκονται 25 από 45 διαμαρτυρόμενοι Ιρανοί πολιτικοί πρόσφυγες που είναι στα προπήλαια, ενώ 7 έχουν ράψει τα στόματά τους. Ανάμεσά μας είναι και μια νεαρή γυναίκα, η Μαντάνα Ντανεσμιά, η οποία μεταφέρθηκε 2 φορές στο νοσοκομείο μετά από εμπλοκή στην υγεία της. Καταγγέλνουμε την κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ και το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη που αδιαφορούν για τη ζωή των απεργών πείνας που διεκδικούν πολιτικό άσυλο. Η κυβέρνηση και ο κύριος Παπουτσής πρέπει επιτέλους να ανοίξουν τα αυτιά τους και να ακούσουν τις κραυγές από τα ραμμένα χείλη των απεργών πείνας. Δεν είναι δυνατόν να υπάρχει μια τέτοια αντιμετώπιση για ανθρώπους κατατρεγμένους από τη χώρα τους. Μήπως περιμένουν να πεθάνει κανείς για να του δώσουν το άσυλο στο τάφο του? Ο αγώνας για πολιτικό άσυλο είναι αγώνας για τις ελευθερίες όλων μας. Εμείς ως αυτή την καμπάνια που έχουμε εδώ στα προπήλαια βρεθήκαμε 11 Σεπτέμβρη στη Θεσσαλονίκη και στις πανεργατικές απεργίες. Ο αγώνας είναι κοινός. Εργάτες ενωμένοι, ποτέ νικημένοι. Επιτροπή Ιρανών Πολιτικών Πρόσφυγων στην Ελλάδα. Στη σκηνή θα ανέβει ο Πάνος Μουζουράκης.